Γεια σας παιδιά, το κάνετε πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. George Abbey Hill Climb Racing 2 εδώ και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε για ακόμη μια φορά το Hill Climb Racing 2 στο κανάλι μου. Όσοι είστε καινούργοι κάντε like, subscribe και έχουν αλλάξει πάρα πολλά από το προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά τα skins, οι παίχτες. Ναι, και σήμερα θα παίξουμε ναι, αυτές εδώ τις πίστες που μπορείς να παίξεις offline και πάμε, why not, θα παίξουμε τη μηχανή αυτή, γιατί why not. Πάμε. Κάνει πάρα πολύ ζέστη και πείτε μου και στα σχόλια αν έχετε κάνει κανένα μπάνιο ή όχι και πόσα μπάνιο έχετε κάνει. Εδώ πεθάναμε, δεν worry. Κάνω παιδιά αυτό το πείσμα για να πάρω κάτι για να πάει πιο γρήγορα. Όσοι ξέρουν από το Hill Climb Racing 2, όσοι ξέρουν από το παιχνίδι καταλαβαίνουν τι λέω. Ναι. Θα συνεχίσω να κάνω βιντεάκια στο YouTube γιατί θα πάω διακοπές 15 Ιουλίου, θα πάω Βουλγαρία και θα πάω και στην Κεφαλονιά και Λατρεία μου, αλλά μην μόνο κάνω αυτό γιατί θα μου λέτε στα σχόλια θα πας διακοπές και θα κάνεις βίντεο. Όχι παιδιά, θα συνεχίσω να κάνω βίντεο άμα βρω το χρόνο δηλαδή. Έτσι τα στοιχεία. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Πρέπει να μαντέψετε στα σχόλια πόσους βαθμούς έχει έξω, γιατί εδώ πεθαίνει και στο σπίτι που είμαι αυτή τη στιγμή δεν κάνει τόση ζέστη. Και πείτε μου αν σας αρέσει το καλοκαίρι. Ή σας αρέσει το καλοκαίρι όχι χειμώνας, γιατί εμένα μου αρέσει πιο πολύ ο χειμώνας, άμα ρωτάτε εμένα στα σχόλια. Και περιμένω τις απαντήσεις σας στα σχόλια. Και όπως είχα πει και στο άλλο βίντεο που είχα κάνει στις 18 Ιουνίου, συγγνώμη που είχα αργήσει να κάνω βίντεο, ναι, γιατί καλοκαίρι, διακοπές, φαγωτά. Όχι ρε, δεν πειράζει, τουλάχιστον έκανα νέο ρεκόρ. Και θα πάμε σε αυτή την πίστα, αυτή εδώ εννοώ. Πάμε σαν το βουνό και θα παίξω αυτό που είναι κατάλληλο για το βουνό. Let's go. Και όσο μου λένε ότι είμαι noob, δεν είμαι noob. Το παίζω από το 2017 αυτό το παιχνίδι, γιατί είναι καλό παιχνίδι, γιατί όχι. Το Chinese version το έχω εδώ και 2 εβδομάδες, 3 εκεί. Έχουν αλλάξει πάρα πολύ, είμαι στο τέλος.
που στο Champion και αυτά που πάτε πιο πολύ, καταλάβανε να πείτε στα σχόλια. Ναι, και έχω αλλάξει πάρα πολύ. Έχω τα μάξια, έχω σχεδόν τους χαρακτήρες, τα ρούχα και αυτά, σχεδόν. Να τα ξεκινήσω όλα. Θα σας δείξω και το collection μου, να μου πείτε στα σχόλια αν σας άρεσε μετά από αυτό το match. Και αν θα βγείτε με τους φίλους σας. Αυτό το βίντεο θα βγει λίγο μεγαλύτερο. Μπορεί να κάνω 30 λεπτά βίντεο. Θα δούμε, δεν σας υπόσχομαι τίποτα, όσο βγει το βίντεο δηλαδή. Σω να περιμένει τη μαλακία. Σάικ. Κολπα. Όπα. Κάντε μου like και subscribe κιόλας, αν είστε καινούργοι. Ναι. Με πονά λίγο ο λαιμός μου, επειδή έφαγα λίγο παγωτό. Γιατί πήγα και έφαγα παγωτό από τη μητέρα μου και με πονάει ο λαιμός μου. Δεν συνηθίζει να με πονάει ο λαιμός μου, απλά βρήκε τώρα να με πονέσει, δεν ξέρω γιατί. Ναι, και πείτε μου σχόλια αν έχετε φάει κανένα παγωτό αυτές τις ημέρες, πιας και είναι καλοκαίρι και πεθαίνει έξω το καλοκαίρι, ο Τσίτσικας δηλαδή, και πεθαίνετε στον ήλιο, γιατί ο ήλιος δεν σταματάει. Είναι καλό και ο χειμώνας, ας αρέσει ο χειμώνας, γιατί είναι κάποια κορίτσια που μπορούν να βλέπουν αυτό το βίντεο που να λένε όχι, το καλοκαίρι είναι πιο καλό, όχι ο χειμώνας. Και γιατί εμείς τα αγόρια μας αρέσει ο χειμώνας, η βροχή και αυτά, ενώ στα κορίτσια αρέσει πιο πολύ το καλοκαίρι, έτσι να βγαίνουν έξω, να πηγαίνουν στα πάρτι, στα beach party και αυτά. Και πείτε μου στα σχόλια αν έχετε φάει καρπούζι, και το καρπούζι κάνει καλό, σου δίνει ενέργεια. Εδώ κάνω μαλακίες, στενάω αυτά μάτια και με βλέπω να πεθαίνω σε λίγο. Το βενζίνη. Και πήρα βενζίνη. Νομίζω αυτό το game είναι made in China, δηλαδή στην Κίνα. Και δεν έχει κάνει κανένα update, ξέρω εγώ, και αυτά, να βάλει κανένα καινούργια μάξια. Δηλαδή το κανονικό έχει update και αυτά. Ανέβα ρε κομπάρε. Ένα. Έτσι. Ναι. Καθένα που χαζίνει. Όχι ρε φίλε. Πέθανα. Τι θέλω να κάνω, ναι, να σας δείξω το locker μου. Λοιπόν παιδιά, βλέπετε και το locker. Θα το πω σιγά σιγά για να πείτε και τη γνώμη σας, αν είναι καλό το locker μου ή όχι. Θα σας δείξω καπέλα, το ένα το άλλο. Ναι, πείτε μου σχόλια αν είναι καλό το account μου ή όχι. Ναι, μου λείπουν 2 παίκτες. Καπέλα. Δεν τα έχω κι όλα, μην τρελαίνεστε. Ρούχα, πρόσωπα.
Οκ. Δεν τα έχω κιόλα, μην τρελαίνεστε. Μου λείπουν όπως βλέπετε κιόλα. Ρούχα. Δεν τα έχω όλα, μην τρελαίνεστε. Πάμε να παίξουμε κανονικό μάτς, γιατί βαρέθηκα τη ζωή μου. Πάμε αυτό. Γιατί, why not. 3, 2, 1, πάμε. Κάτι. Πέθανα. Θα πέτας κι όμως. Έτσι, δεν πειράζει. Έκανα και νομίζω να κάνω upgrade κάποια. Τι θα αυτό. Ναι, let's go. Ναι, ήταν στο πρώτο μάτι. Sorry που βγήκα στο μάτι με νευρίαση η μηχανή. Μην πεθάνω. Μπράβο. Πώς που δεν πεθάνω. Μετά θα παίρνω το boost του μπλε, αλλά λέω στο ultra. Πάμε. Οκ, ανέβαιναμε πάνω. Nice. Όχι ρε, βγήκα τρίτος, δεν πειράζει. Τρίτος παρά δεύτερος. Και τελευταίος. Ναι, why not, it's okay. Πάμε αυτό. Περνά. Πάμε. Δεύτερος γύρος, πάμε. Συγγνώμη για την ήχο, παιδιά. Βγήκα δεύτερος. Δώστε μου μισό λεπτό, παιδιά. Συγγνώμη για τον ήχο, παιδιά. Βγήκαμε δεύτερη στο πρώτο μάτς. Δεύτερη. Οκ. Όχι, γάμι. Δεν πειράζει, πέθανα. Πρέπει να πω με ένα καλό αμάξι που δεν πρέπει να πεθάνω. Να, γυρίσουμε αυτό εδώ πέρα. Πάμε με αυτό. Κοπάγια. Σπέρνουμε. Και θα κάνω μεγάλο βίντεο αυτή τη φορά. Nice. Αυτή τη φορά θα κάνω το βίντεο με φωνή, που να μην θα δείχνω φορές καλή.
Πρώτος. Nice. Nice. Θα συνεχίσω με αυτό το αμάξι πάλι. Για να συνεχίσουμε κάποιο άλλο. Πάμε στο ίδιο. 3, 2, 1, go. Πώς θα μου περάσει. Ναι. Okay, nice. Κάντε το like και subscribe παρακαλώ. Σας παρακαλώ να κάνετε like και share. Και εδώ θα βγούμε δεύτερη, πρώτη sorry. Nice. Ναι. Μπορεί να κάνω σύντομα. Δεν σας υπόσχομαι. Σύντομα θα κάνω το live. Μπορεί, δεν σας υπόσχομαι. Μπορεί να μην κάνω. Ή μπορεί και να κάνω. Θα δούμε. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να δώσω πολλά παιχνίδια. Για παράδειγμα PUBG, Fortnite, κάτι. PUBG, Free Fire, κάτι. Ή αν θέλετε να παίξω ποδόσφαιρα, να κάνω βίντεο με ποδόσφαιρο, πείτε μας σχόλια. Είτε ευρώ μπορεί να κάνω και με ποδόσφαιρο. You never know. Δεν ξέρετε. Και θα σας παρακαλέσω να κάνετε like και subscribe στο φίλο μου στο Mitsarena. Είναι καινούριο στο YouTube και θα σας παρακαλέσω, επειδή είναι καινούριος, θα σας παρακαλέσω να κάνετε like και μια εγγραφή, γιατί όχι. Θα έχω το κανάλι του κάτω στη περιγραφή, οπότε να κάνετε like και subscribe, γιατί είναι ο φίλος μου και πρέπει να πάρει views και fans και αυτά. Οπότε κάντε ένα like και subscribe και στο Mitsarena. Θα έχω link κάτω στην περιγραφή. Αυτός είναι ο πρώτος. Οκ, δεν πειράζει. Να έχω την δεύτερη, γιατί όχι. Ακόμα να κάνω μια βλακία. Πάμε. Δεύτερη δεν πειράζει. It's okay. Πάμε με ένα μάξι, πάμε με την μαχά. Θα πω ότι μου σου πω ότι θα τώρα χτυπήσα. Πάμε αυτό το αμάξι, γιατί έχω να παίξω καιρό με αυτό.
GG. Και αυτό που θα βγει δεν είναι μεγάλο. Πάρα πολύ. Θα παίξουμε άλλο ένα τελευταίο μάτσο και κλείνει το βίντεο, παιδιά. Σας το υπόσχομαι. Πάμε αυτό έτσι. Είναι πολύ καλό και γρήγορα μέσα. Δεν το πεθάνω. GG πρώτη. Τελευταίο και κλείνω το βίντεο, παιδιά. Πάρουμε και αυτά εδώ. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και σημαίνουμε εκεί στο Mitch Arena. Θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Άντε, γεια σας.